Διαφάτως εις πλαχνία προσάγομεν, πρεσβείες του Αγίου Δόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου και της αχράντου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, ότι Άγιος ή ο θεσμών και να γης επαναπάβει και εσύ την δόξα να απέμπομε, τον Πατρί και τον Υιό και τον Αγίο Πνεύμα έχουν ναούς στους οποίους να λατρεύουν τον Θεόν τους. Τόσον εμείς οι χριστιανοί, όσον και οι μουσουλμάνοι, όσον και οι Ινδουιστές, όσον και οι ειδωλολάτρες, είναι ένα φαινόμενο έμφυτο, το οποίο παρατηρούμε από τα αρχαία χρόνια και θα παρατηρείται μέχρι τη συντέλεια των αιώνων. Ένας αρχαίος Έλληνας συγγραφέας, ο Πλούταρχος, λέει ότι περιδιαβάζοντας τον κόσμο όλο, μπορείς να βρεις πόλεις και χωριά που να μην έχουν τύχη, να μην έχουν αγορές, να μην έχουν ταχριώδη, σχολεία, νερό, οτιδήποτε άλλο, όμως δεν θα συναντήσεις πουθενά χωριών, πόλην που να μην έχει έναν ναόν, να έχει ένα βωμόν στον οποίο να λατρεύει έναν ή περισσότερους θεούς. Γι' αυτόν και αυτόν το οποίο κάνουμε σήμερα, το να εγκαινιάσουμε, να ανοίξουμε για πρώτη φορά την θύρα μιας εκκλησίας και να τον αφιερέσουμε πια στη λατρεία του Θεού, είναι κάτι το οποίο ανταποκρίνεται στις ανθρώπινες προσδοκίες. Ο πρώτος ναός που ελατρεύτηκε μέσα ο αληθινός Θεός ήταν κινητός, ήταν η σκηνή του μαρτυρίου, ένας κινητός ναός που κατασκευάστηκε από τον Μωυσή ύστερα από οδηγίες του ίδιου του Θεού μέσα στην έρημο και εξυπηρέτησε τις λατρευτικές ανάγκες των Εβραίων στα 40 χρόνια που περιπλανήθηκαν μέσα στην έρημο πηγαίνοντας από την Αίγυπτο, την γη της Δουλίας, ή στην χώρα τους, την γη της Ευαγγελίας. Αυτός ο ναός, τον οποίο όλοι οι Εβραίοι έβλεπαν με πολύ σεβασμό, έγινε ευάρεστος στον Θεό. Ευχαριστήθηκε ο Θεός γιατί του τον επρόσφερα, γι' αυτόν και όταν τον εγγενίασαν, έκαναν για πρώτη φορά δηλαδή την τελετή να μπουν μέσα, έστειλε μια θεοσημεία, εκάλυψε μια νεφέλη φωτεινή ολόκληρον των ναών και ήταν σημάδι ότι ο Θεός έπεμπε σε αυτούς την ευλογία του και την ευχαριστία του γιατί επρόσφεραν σε αυτόν των ναών. Αργότερα όταν οι Εβραίοι μπήκαν στη χώρα τους και έμειναν για χρόνια εκεί, ο Σολομών έχτισε τον περίφημο ναό του Σολομών του στο Θεό και ακριβώς πάλι όταν έκαναν τα εγγένεια, μπήκαν για πρώτη φορά για να δώσουν τις θυσίες τους που έκαναν στο Θεό, πάλι επανελήφθηκε εκείνη η θεοσημεία. Μια νεφέλη φωτεινή επεσκίασε αυτόν τον ναόν και λέει χαρακτηριστικά η Παλαιά Διαθήκη ότι ούκοι δίναντο οι ιερείς στήκην λειτουργήν από προσώπο της νεφέλης. Δεν μπορούσαν οι ιερείς να σταθούν εκεί για να προσφέρουν τις θυσίες, γιατί εγέμισε όλον τον τόπο αυτή η νεφέλη. Και έτσι μιμούμενοι και εμείς εκείνη την αφιέρωση των ναών στον Θεό από τους Εβραίους, όταν πρωτοχτίζουμε ή κατασκευάζουμε εδώ έναν ναό, κάνουμε μια τελετή και μετά να μπούμε μέσα για να τον αφιερώσουμε από εδώ και μπρος στη λατρεία του Θεού. Και αυτή η τελετή έχει την έννοια ότι δεν μπορούμε πια αυτόν τον ναόν, έστω και αν είναι κάποιου το κτήμα, έστω και αν είναι κάποιος που έδωσε αυτόν τα χρήματα για να γίνει ο ναός, να τον οικειοποιηθεί και να τον πάρει δικό του. Είναι πια στη λατρεία του Θεού. Για πάντα είναι αφιερωμένος στη λατρεία του Θεού.
Μέσα σε έναν ναό ξέρετε ότι εμείς διακρίνουμε συγκεκριμένα τμήματα. Οι παλιοί ναοί είχαν 3 τμήματα. Σε περισσότερους ναούς, στους περισσότερους ναούς τους διακρίνουμε ακόμα αυτά τα 3 τμήματα. Είναι ένα τμήμα που είναι ο πρόναος, το οποίο σήμερα εκατάντησε να είναι σαν στεγασμένος ηλιακός και μένουν εκεί. Παλαιότερα έμεναν εκείνοι που είχαν κάποιον επιτίμιο, δεν μπορούσαν να μπουν μέσα. Μένουν σήμερα κάποιες που έχουν τα μωρά τους που θα δημιουργούν κάποια φασαρία στο ναό. Είναι ο κυρίως ναός και είναι και το ιερόν ή το Άγιο Βήμα. Το πιο άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και επάρθητε πύλε αιώνιοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και επάρθητε πύλε αιώνιοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και επάρθητε πύλε αιώνιοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Της Θεός Amen.